μόνος. Έρχομαι από το Παρίσι, έφτασα χτες το βράδυ. Προχτές κάποιος μου τηλεφώνησε, δεν ξέρω αν ήταν από τη Γαλλία ή αν ήταν από την Ελλάδα. Το τηλέφωνο μου είναι μέσα στον κατάλογο, δεν είναι κρυφό. Λοιπόν, μου λέει, είστε η κυρία Γλίκα Τζιαρβελέα? Λέω ναι. Βρε παιδί μου λέει, τι κάνει εκείνος ο πικραμένος και δεν παίρνει μια γλύκατζη να γλυκαθεί? Λέω, πώς σας λένε? Μου λέει, κύριος Μάγκας. Κατάλαβα ότι ήταν ψεύτικο το όνομα, οπότε δεν είπα τίποτα. Τώρα, κύριε Δήμαρχε, το λέω και για τους αγαπητούς φίλους που είναι εδώ και χειροκροτούν. Κάθε φορά που ακούω ένα σωρό πράγματα που λένε για μένα, θυμάμαι ένα ανέκδοτο, που δεν είναι ανέκδοτο, είναι πραγματική ιστορία, αμερικάνικη, αλλά είναι μακάβρια. Θα σας την πω όμως. Λέει, πεθαίνει κάποιος πολύ επώνυμος, σαν να και οι άλλοι είναι ανώνυμοι, στην Αμερική, στη Ουάσιγκτον. Και αρχίζουν. Ήταν ο καλύτερος, ήταν ο εξυπνότερος, ήταν ο τιμιότερος, ήταν. Η γυναίκα του δίνει μια σκουδιά στο γιο τους και του λέει, παιδί μου, πήγε να ανοίξει το φέρετρο, έχουν κάνει λάθος νεκρό. Κάτι τέτοια να τα προσέξουμε πολύ. Σε τα καλό σας. Να συνεχίσουμε με το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης.